Η χρωματοθεραπεία είναι μια εναλλακτική θεραπευτική μέθοδος που χρησιμοποιεί τα χρώματα για να ενισχύσει τη σωματική και ψυχική ευεξία. Η μηχανική της βασίζεται στην ιδέα ότι κάθε χρώμα έχει συγκεκριμένες τονίσεις και αρμονίες που επιδρούν στο σώμα και το πνεύμα μας. Από την αρχαιότητα, πολιτισμοί όπως οι Αιγύπτιοι, οι Κινέζοι και οι Ινδοί χρησιμοποίησαν χρώματα και φως για θεραπευτικούς σκοπούς, αναγνωρίζοντας την ισχυρή τους επίδραση στη διάθεση και την υγεία. Ας δούμε όμως τώρα τα χρώματα και ποιες επιδράσεις έχουν. Κόκκινο χρώμα. Κόκκινο χρώμα συναντάμε και σε κάποιες λεπτομέρειες σε γραφεία, κάποια διακοσμητικά, κάποιος πίνακας, έτσι ώστε να εκφράσει την ενέργεια και τη δημιουργικότητα. Στη χρωματοθεραπεία, το κόκκινο συνδέεται με τα συναισθήματα του πάθους και της αγάπης, βοηθώντας να ενισχυθούν οι σχέσεις και οι συναισθηματικοί δεσμοί. Το κόκκινο ενισχύει την διάθεση και την ενέργεια, βοηθώντας ανθρώπους που νιώθουν καταθλιπτικοί ή κουρασμένοι να ανακτήσουν τη ζωντανή. Παράλληλα, δεν συνίσταται υπερβολική χρήση του κόκκινου χρώματος σε άτομα που πάσχουν από υπέρταση. Η χρωματοθεραπεία με το κόκκινο χρώμα μπορεί να προσφέρει πολλές ωφέλειες, αλλά είναι σημαντικό να χρησιμοποιείται με προσοχή και γνώση της ατομικής κατάστασης του κάθε ατόμου. Ας πάμε τώρα στο κίτρινο χρώμα. Το κίτρινο χρώμα είναι ένα χρώμα που συμβολίζει τη διάβγεια και την ευτυχία. Το κίτρινο είναι γνωστό ότι προάγει την αισιοδοξία και ενισχύει τη συγκέντρωση. Το κίτρινο χρώμα στη χρωματοθεραπεία έχει μια φωτεινή και ενθουσιώδη παρουσία, που συνδέεται με τη χαρά, την αισιοδοξία και τη διάβγεια, καθώς και την παραγωγικότητα. Το κίτρινο ενισχύει την αυτοεκτίμηση και την ικανότητα έκφρασης, προάγοντας τη δημιουργικότητα και την έμπνευση. Έχει διηγερτική επίδραση στη διάθεση, βοηθώντας την καταπολέμηση της κατάθλιψης και του άγχους. Παράλληλα, μπορεί να βοηθήσει στη βελτίωση της μνήμης και της συγκέντρωσης, κάνοντάς το ιδανικό για χώρους με πνευματική εργασία. Χρησιμοποιείται σε χώρους φαγητού για να προάγει την όρεξη και τη διαδικασία της πέψης. Στα γραφεία και στους χώρους εργασίας, το κίτρινο χρώμα μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σε τοίχους ή σε διακοσμητικά στοιχεία για να ενισχύσουμε τη δημιουργικότητα και την παραγωγικότητα. Σε σχολεία και σε αίθουσες διδασκαλίας μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να βοηθήσει στη συγκέντρωση και τη μάθηση. Σε καφετέριες και εστιατόρια μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για να ενισχύσουμε τη διάθεση και την κοινωνική αλληλεπίδραση. Στα σπίτια μας ή σε χώρους ξεκούρασης θα μπορούσαμε να το χρησιμοποιήσουμε σε καθιστικά μας ή χώρους χαλάρωσης για να δημιουργήσουμε μια ευχάριστη και ζεστή ατμόσφαιρα. Η παρουσία του κίτρινου χρώματος μπορεί να ενισχύσει την αίσθηση ευτυχίας και εφορίας. Βοηθάει στην ανοιχτή επικοινωνία και τη σύνδεση με τους άλλους, εξυπηρετώντας την αποδοχή και την κατανόηση. Σε υπερβολικές ποσότητες, το κίτρινο μπορεί να προκαλέσει άγχος ή υπερβολική ανησυχία. Γι' αυτό είναι σημαντικό να χρησιμοποιείται με μέτρο. Το κίτρινο χρώμα προσφέρει πολλές ωφέλειες στο πλαίσιο της χρωματοθεραπείας, δημιουργώντας μια αίσθηση ενέργειας και ευθυμίας. Η στρατηγική του χρήση σε διάφορους χώρους μπορεί να βελτιώσει τη διάθεση και την παραγωγικότητά μας. Ας δούμε τώρα το μπλε χρώμα. Το μπλε σημαίνει ηρεμία και σταθερότητα. Είναι ιδανικό για γραφεία ή χώρους εργασίας. Μπορεί να συγκεντρώσει και να μειώσει την πίεση. Η χρήση του μπλε φωτός μπορεί να βοηθήσει στον καλύτερο ύπνο και την ηρεμία. Το μπλε χρώμα συνδέεται με την εσωτερική σοφία και μπορεί να ενισχύσει τη διαδικασία αυτοανάλυσης και αυτογνωσίας. Είναι ένα χρώμα γνωστό για τις ηρεμιστικές του και αναζωογονητικές του ιδιότητες. Χρησιμοποιείται για την ανακούφιση από πονοκεφάλους και σωματικές εντάσεις, προσφέροντας ανακούφιση και χαλάρωση. Συχνά προτείνεται για την προώθηση ενός καλύτερου ύπνου, καθώς έχει ηρεμιστική δράση. Σε ιατρικές κλινικές και χώρους θεραπείας, το μπλε μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε τοίχους ή διακοσμητικά στοιχεία για να βοηθήσει τη χαλάρωση και την ευημερία των ασθενών. Ιδανικό είναι και για χώρους που αφορούν τη χαλάρωση και την πνευματική ανάπτυξη. Το μπλε χρώμα μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να ενισχύσει τη συγκέντρωση και την ηρεμία. Σε καθιστικά ή υπνοδωμάτια μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να δημιουργήσει μια ήρεμη και φιλόξενη ατμόσφαιρα. Μικρές πινελιές μπλε χρώματος στα γραφεία μπορούν να δημιουργήσουν τη συγκέντρωση και την αποτελεσματικότητα.
Σαν χρώμα το μπλε μπορεί να βοηθήσει στη μείωση του άγχους και στην ενίσχυση της ψυχικής ηρεμίας. Ενθαρρύνει τη διαφάνεια και την ανοιχτή επικοινωνία, δημιουργώντας υγιείς σχέσεις. Σε υπερβολικές ποσότητες ή σε πολύ σκοτεινές αποχρώσεις μπορεί να προκαλέσει αίσθηση θλίψης ή απομόνωσης. Είναι σημαντικό να χρησιμοποιούμε το μπλε με ισορροπία. Το μπλε χρώμα προσφέρει μια σειρά από φυσικά και ψυχολογικά ωφέλη στη χρωματοθεραπεία, δημιουργώντας μια αίσθηση ηρεμίας και ευημερίας. Η στρατηγική του χρήση σε διάφορους χώρους μπορεί να ενισχύσει τη διάθεση και την ψυχική υγεία. Ας πάμε τώρα στο πορτοκαλί χρώμα. Το πορτοκαλί χρώμα στη χρωματοθεραπεία συνδυάζει τη ζεστασιά του κίτρινου και την ενέργεια του κόκκινου, δημιουργώντας μια αίσθηση ενθουσιασμού, δημιουργικότητας και ισχυρής συναισθηματικής σύνδεσης. Το πορτοκαλί ενισχύει τη φαντασία και τη δημιουργικότητα, προκαλώντας ιδέες και καινοτομία. Αυξάνει τη διάθεση, την ευθυμία και την κοινωνικότητα. Συχνά χρησιμοποιείται σε χώρους φαγητού για να προκαλέσει την όρεξη και να ενισχύσει τη γευστική εμπειρία. Η παρουσία του πορτοκαλί χρώματος μπορεί να διεγείρει το μεταβολισμό και να προσφέρει αίσθηση ζωντάνιας. Σε εστιατόρια και καφετέριες, το πορτοκαλί χρώμα μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε διακόσμηση για να δημιουργήσει μια ζεστή και φιλόξενη ατμόσφαιρα, προάγοντας την αλληλεπίδραση των πελατών. Το πορτοκαλί χρώμα μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και σε δημιουργικούς χώρους, όπως είναι σε στούντιο τέχνης, εργαστήρια ή γραφεία σχεδίασης, διότι το πορτοκαλί μπορεί να ενισχύσει τη δημιουργικότητα και να εμπνεύσει καινοτόμες ιδέες. Στο σπίτι μας θα προτιμούσαμε να χρησιμοποιήσουμε πορτοκαλί χρώμα σε καθιστικά ή παιδικά δωμάτια που μπορεί να προσφέρουν μια ζεστή, φιλική και αναζωογονητική ατμόσφαιρα. Το πορτοκαλί χρώμα βοηθά στην ανάπτυξη της αυτοεκτίμησης και της κοινωνικότητας, ενθαρρύνοντας την ανοιχτή επικοινωνία. Το πορτοκαλί σαν χρώμα εξυπηρετεί τις κοινωνικές αλληλεπιδράσεις και τη σύνδεση με τους άλλους. Μην ξεχνάμε όμως ότι σε υπερβολικές ποσότητες το πορτοκαλί χρώμα μπορεί να προκαλέσει υπεδιέργεια ή ανησυχία. Είναι και εδώ σημαντικό να χρησιμοποιείται με μέτρο. Στη χρωματοθεραπεία είναι ιδανικό για την προώθηση της δημιουργικότητας, της ενέργειας και της κοινωνικότητας. Η στρατηγική του χρήση σε διάφορους χώρους μπορεί να προσφέρει μια ζωντανή και θετική ατμόσφαιρα. Για να δούμε τώρα πώς μπορεί να μας βοηθήσει το μοβ χρώμα στη χρωματοθεραπεία. Το μοβ χρώμα έχει βαθύ και πλούσιο συμβολισμό. Συνδυάζονται στις δυνατότητες του μπλε και του κόκκινου και είναι γνωστό για τις πνευματικές και θεραπευτικές του ιδιότητες. Με το μοβ συνδεόμαστε με το πνεύμα και την ανώτερη συνείδηση. Ενισχύουμε τη διαίσθηση και την πνευματική μας ανάπτυξη. Συμβάλλει στη μείωση του άγχους και της έντασης, ενώ μας βοηθάει στην εσωτερική μας γαλήνη. Αν θέλουμε να βοηθήσουμε τον εαυτό μας έτσι ώστε να βελτιώσουμε τον ύπνο μας, είναι πολύ καλό να χρησιμοποιούμε το μοβ χρώμα, διότι μας βοηθάει στην καταπολέμηση της αϊπνίας. Μπορεί επίσης να βοηθήσει στην ανακούφιση από συναισθηματικές διαταραχές, όπως είναι η κατάθλιψη και το άγχος. Είναι ιδανικό για στούντιο γιόγκα και κέντρα διαλογισμού. Επίσης το μοβ ενισχύει τη συγκέντρωση και την πνευματική πρακτική. Σε χώρους όπως είναι στο σπίτι μας ή σε χώρους χαλάρωσης μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σε υπνοδωμάτια ή καθιστικά για να μας προσφέρει μια ήρεμη και αναζωογονητική ατμόσφαιρα. Το μοβ είναι ένα χρώμα που μπορεί να ενθαρρύνει τη φαντασία και τη δημιουργικότητά μας, ενισχύοντας παράλληλα την καλλιτεχνική μας έκφραση. Δεν είναι λίγες οι φορές που χρησιμοποιώντας το μοβ χρώμα μπορούμε να έχουμε μια βαθιά σκέψη και καλύτερη αυτογνωσία. Σε υπερβολικές ποσότητες μπορεί να προκαλέσει συναισθηματική απομόνωση ή θλίψη. Χρειάζεται προσοχή στην εφαρμογή του. Το μοβ χρώμα στη χρωματοθεραπεία προσφέρει πλούσια ωφέλη για την πνευματική υγεία και τη συναισθηματική ευημερία. Η στρατηγική του χρήση σε διάφορους χώρους μπορεί να προάγει τη γαλήνη, τη δημιουργικότητα και την πνευματική ανάπτυξη. Ας δούμε και το πράσινο σαν χρώμα στη χρωματοθεραπεία πώς μπορεί να μας βοηθήσει. Το πράσινο χρώμα είναι γνωστό για τις θεραπευτικές και αναγεννητικές του ιδιότητες, καθώς συνδέεται με τη φύση, την ισορροπία και την ανανέωση. Με το πράσινο χρώμα μπορούμε να βρούμε την ισορροπία ανάμεσα στο μυαλό και το σώμα, προσφέροντας αίσθηση ηρεμίας και ευημερίας. Παράλληλα, ενισχύει την επούλωση, τόσο σωματική όσο και ψυχολογική.
και μας βοηθάει στην αίσθηση της ανανέωσης. Μην ξεχνάμε πως το πράσινο χρώμα έχει και ρημαστική δράση, βοηθώντας έτσι στη μείωση του άγχους και της έντασης. Συνδέεται με την υγεία και την ευημερία και ενισχύει τη φυσική κατάσταση και την ευεξία. Αν χρησιμοποιήσουμε το πράσινο χρώμα σε καθιστικά υπνοδωμάτια, μπορεί να μας δώσει μια ήρεμη και αναζωογονητική ατμόσφαιρα. Στα γραφεία ή σε χώρους εργασίας, η χρήση του πράσινου στις διακοσμήσεις γραφείων μπορεί να βελτιώσει την παραγωγικότητα και τη συγκέντρωση. Παράλληλα, σε ιατρεία και κλινικές, το πράσινο δημιουργεί μια αίσθηση ηρεμίας, υποστηρίζοντας τη διαδικασία της επούλωσης. Το πράσινο ενισχύει την αίσθηση της αυτοεκτίμησης και της εμπιστοσύνης, διευκολύνοντας τη θετική αυτοεικόνα. Δημιουργεί μια αίσθηση σύνδεσης με τη φύση, προάγοντας την εσωτερική γαλήνη και την ευτυχία. Σε υπερβολικές ποσότητες μπορεί να συνδέεται με τη στασιμότητα ή την απάθεια. Είναι σημαντικό να χρησιμοποιείται ισορροπημένα. Το πράσινο χρώμα στη χρωματοθεραπεία είναι ιδανικό να μας βοηθήσει στην ηρεμία μας, την ισορροπία μας και τη φυσική μας υγεία. Η στρατηγική του χρήση σε διάφορους χώρους μπορεί να προσφέρει μια ευχάριστη και αναζωογονητική ατμόσφαιρα. Η εφαρμογή της χρωματοθεραπείας μπορεί να γίνει σε καθημερινές δραστηριότητες. Για παράδειγμα, αν θέλεις να αυξήσεις την ενέργεια στο χώρο σου, μπορείς να προσθέσεις κόκκινα ή πορτοκαλί στοιχεία στη διακόσμηση του γραφείου σου. Αν αναζητάς ηρεμία και ξεκούραση, η μπλε και η πράσινη τόνοι στο υπνοδωμάτιό σου μπορούν να βοηθήσουν. Ακόμα και η επιλογή ρούχων μπορεί να επηρεάσει την ψυχολογία σου. Φοράς μπλε όταν χρειάζεσαι συγκέντρωση και κίτρινο όταν θέλεις να ενισχύσεις την καλή σου διάθεση. Επιπλέον, μπορείς να χρησιμοποιήσεις τον φωτισμό για να αλλάξεις την ατμόσφαιρα του χώρου σου. Οι λάμπες με δυνατότητα αλλαγής χρώματος μπορούν να προσαρμοστούν ανάλογα με τη διάθεσή σου και τις ανάγκες του χώρου σου. Για παράδειγμα, το ζεστό κίτρινο φως είναι ιδανικό για χαλάρωση το βράδυ, ενώ το μπλε φως μπορεί να σε βοηθήσει στη συγκέντρωση κατά τη διάρκεια της ημέρας. Ερευνητές έχουν εξετάσει τις ψυχολογικές επιδράσεις των χρωμάτων σε διάφορες μελέτες. Για παράδειγμα, μελέτες σε νοσοκομεία έχουν δείξει ότι οι ασθενείς που εκτίθενται σε φυσικό φως και χρώματα θεραπευτικού χαρακτήρα αναρρώνουν πιο γρήγορα, καθώς τα χρώματα μπορούν να μειώσουν την ένταση του πόνου και το άγχος. Από την άλλη πλευρά, οι μαρτυρίες ατόμων που έχουν δοκιμάσει τη χρωματοθεραπεία αναφέρουν βελτίωση στη διάθεση, ανακούφιση από το άγχος και τη συνολική ευεξία. Πολλοί από αυτούς έχουν ενσωματώσει τη χρωματοθεραπεία στην καθημερινότητά τους, χρησιμοποιώντας χρώματα για να αλλάξουν την ατμόσφαιρα των χώρων τους και να ενισχύσουν τη συναισθηματική τους κατάσταση. Η χρωματοθεραπεία είναι μια μοναδική προσέγγιση στην ευεξία που μπορεί να προσφέρει σημαντικά ωφέλη. Από τη διακόσμηση του σπιτιού μέχρι και την επιλογή ρούχων και φωτισμού, η δύναμη των χρωμάτων μπορεί να έχει μεγάλη επίδραση στη ζωή μας. Εξερεύνησε τις δυνατότητες της χρωματοθεραπείας και ανακάλυψε πώς μπορεί να επηρεάσει τη διάθεσή σου και την καθημερινότητά σου θετικά. Αν σας ενδιαφέρει να ανακαλύψετε πώς η χρωματοθεραπεία μπορεί να βελτιώσει την ευεξία σας και να φέρει ισορροπία στη ζωή σας, σας προσκαλώ να κάνετε μια πρώτη συνεδρία μαζί μου. Η χρωματοθεραπεία είναι μια μοναδική μέθοδος που χρησιμοποιεί τα χρώματα για να ενισχύσει την ψυχική και σωματική σας υγεία. Μέσα από μια συνεδρία μπορείτε να δείτε από πρώτο χέρι τα ωφέλη της και πώς αυτή η μέθοδος μπορεί να σας βοηθήσει να νιώσετε καλύτερα. Για να κλείσετε την πρώτη σας συνεδρία, μπορείτε να επισκεφτείτε το site μου που βρίσκεται στο κουτί περιγραφής του βίντεο. Μην διστάσετε να κάνετε το πρώτο βήμα προς την ευεξία μέσω της χρωματοθεραπείας. Σας ευχαριστώ πολύ.